Μαζί μας από την Ελπίδα κατασκογράφεις, πάμε δύσκολη καιρή να συνδικάνεις. Εκεί σημαία εξόδεις στον γάμο, το δείχνεις με ένα πολλά πράγματα. Εσύ σαν τίποτα μην έχεις και να φράσεις. Μιλά βήμα μπροστά και δεν γαπίσω και ξανασκογράφεις. Ναι ρε μαλάκα, αυτό παίρνω κάθε φορά. Όμα και κακή είναι. Δεν είναι και κάμες και φτάνει το 12. Αυτή η σημαία, αυτή η σημαία, αυτή η σημαία, αυτή η σημαία. Μπορούμε να το χάσουμε το δωρεάκι με τα πόδια. Μπορεί να κούτσα με τα μπάμενα μαλάκα να γαμηθώ. Τη γάμισα. Αν θα την προλάβω. Ό,τι μυρίζει, γυρίζει. Ό,τι μυρίζει και αντίστροφα. Δεν γυρίζει όμως. Λοιπόν. Ποιος νιώθει ελεύθερος ακόμα? Ποιος νιώθει ελεύθερος ακόμα? Όλοι. Για τον Κούτσο. Γιατί είμαι ελεύθερος ακόμα λοιπόν. Δεν σας βλέπω να χορεύετε όμως. Φοβάστε κάτι, φοβάστε το διπλανό σας. Γιατί είμαι ελεύθερος ακόμα λοιπόν. Ναι. Είμαστε καλά. Γράφω ελεύθερα. Σκίτσα μου τούρες με τις άμετογραφές πάνω σε εικόνες α4. Τίποτα δεν κυλάει ρολόι. Κυλάει το θέμα, μα το τρέξω εγώ συνήθως με το ζόρι. Πάμε για λύθικο το μάτι. Όλα από τον εγκέφαλο ξεκινάμε. Τα γραφή για το στομάχι. Είσαι μου το μάτι. Πάρε με βαθιά, κρύψε με φανερά. Εκεί στη γη στην άκρη. Ελεύθερος ακόμα. Για να λυγίσω θέλει ακόμα. Με μια σπίριγο για να με κολούκιζεις στον αγώνα.